γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το απαιτούν οι μέρες, πάμε να φτιάξουμε μελομακάρονα σήμερα. Έτσι, όλες οι μετρήσεις θα γίνουν με κούπες, με φλιτζάνια, των 250 γραμμαρίων το κάθε φλιτζάνι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφόλες στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από ποια περιοχή με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Θα βάλουμε 3 φλιτζάνια ζάχαρη. Τα φλιτζάνια είναι γεμάτο, έτσι. Οπότε παίρνει 240 γραμμάρια το κάθε φλιτζάνι. Είναι αυτά που υπάρχουν στο εμπόριο. ...240 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 φλιτζάνια καυτό νερό. 240 γραμμάρια, 250 γραμμάρια. 2 φλιτζάνια νερό. Όπως καταλάβατε, μία κούπα είναι ίδια με αυτή εδώ. Πάντα μετράμε μέχρι επάνω, δηλαδή βάζουμε οτιδήποτε θέλουμε μέχρι επάνω. Αυτές είναι οι κούπες. Εντάξει. Λοιπόν, βάλαμε 3 κούπες ζάχαρη, 2 κούπες νερό, φλούδες από ένα πορτοκάλι, 2-3 κλωναράκια γαρίφαλο. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Ωραία. Και θα το βάλουμε να βράσει 3 λεπτά από την ώρα βρασμού. Μόλις βράσει το σιρόπι μας θα βάλουμε 350 γραμμάρια μέλι. Είναι ένα φλιτζάνι. Πάμε τώρα να μετρήσουμε τα υλικά μας. Θα βάλουμε ένα φλιτζάνι ζάχαρη. 240 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι ελαιόλαδο. Βλέπετε που είναι ακριβώς το ίδιο φλιτζάνι και το σκεύος που μετράει. Είναι 227. Θα βάλουμε 2 φλιτζάνια. 2 φλιτζάνια σπορέλαιο. 230. Ένα. Και ένα 2. Βλέπετε εγώ τα έχω μετρημένα. 500 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. 2 φλιτζάνια. Ανακατεύουμε. Βάζουμε ξύσμα από 2-3 πορτοκάλια. Ένα κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα. Ανακατεύουμε. Μία τσιμπιά αλάτι. Αφήνουμε στην άκρη. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Θα βάλουμε ένα φλιτζάνι μέλι, 350 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε λίγο και θα το αφήσουμε τώρα να κρυώσει για να μπορέσουμε να μελώσουμε τα μελομακάρονά μας. Θέλουμε παγωμένο ή χλιαρό σιρόπι, ζεστά μελομακάρονα. Καλό είναι το σιρόπι να το φτιάξετε από την προηγούμενη, δεν είναι καλύτερα. Λοιπόν, το αφήνουμε στην άκρη. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τη ζύμη μας. Θα βάλουμε 2 φλιτζάνια σε μυγδάλι. Είναι 400 γραμμάρια. Εγώ το έχω μετρήσει και αυτό με βλέπετε ότι... Με βλέπετε και το βάζω μέσα. Ναι. Είναι 400 γραμμάρια. 2 φλιτζάνια σε μυγδάλι ψηλό. Εντάξει. Ανακατεύουμε. Πάμε να βάλουμε τώρα τα διογκωτικά μας. Είναι μία κουταλιά του γλυκού σόδα. 2 κουταλιές του γλυκού baking powder. Και θα χρειαστούμε τώρα και 8 κούπες αλεύρι. Εγώ το έχω μετρημένο, απλά θα σας πω πόσο είναι. Όταν μετράμε αλεύρι, τι κάνουμε, γεμίζουμε, εντάξει. Κάνουμε αυτό και ζυγίζουμε. Είναι 150 γραμμάρια. Οπότε 150 γραμμάρια η κάθε κούπα επί 8. Θα πάρει 1200 γραμμάρια. Ποτέ δεν το βάζουμε όλο μαζί, πάντα σταδιακά. Τα έχουμε πει αυτά. Ξέρω ότι τα βίντεο μου είναι λίγο μεγάλα.
Έτσι, όμως προσπαθώ να σας δείξω να κάνετε μια σωστή συνταγή. Γιατί κακά τα ψέματα, στην προσπάθειά μας πολλές φορές να πετύχουμε views, click, ψιλοαλλάζουμε τις συνταγές, δεν βγαίνουν, δεν είναι σωστές. Έτσι, καλό λοιπόν είναι να το βλέπουμε σιγά σιγά και να κάνουμε, ειδικά για τις νέες νοικοκυρές, για να μην το βάζουν κάτω. Το μελομακάρονο δεν θέλει πολύ ζύμωμα, γιατί μετά αρχίζει και βγάζει το λάδι του, έτσι. Βλέπετε, ανακατεύουμε τόσο όσο να ανακατευτούν τα υλικά και όχι μπουνιές. Έτσι, ένα απλό ανακάτεμα. Κοιτάξτε πως έχει δέσει η ζύμη μας. Είμαστε έτοιμοι. Έτσι. Βλέπετε ότι έχουμε μία ζύμη η οποία είναι λίγο νερουλή, όμως μην ξεχνάτε ότι έχουμε μέσα σιμιγδάλι. Έτσι. Σε 10 λεπτά θα δείτε ότι αυτή η ζύμη θα είναι τόσο σφιχτή, αν και τώρα είναι εντάξει. Βλέπετε, ζυμώνεται. Θα δείτε ότι θα σφίξει. Τώρα, αν για οποιοδήποτε λόγο σας τρίβεται, βάζετε λίγο χυμό πορτοκάλι. Εάν πάλι δείτε ότι είναι νερουλό, βάζετε λίγο παραπάνω αλεύρι. Εντάξει, είναι απλά τα πράγματα. Δεν πετάμε υλικά. Είναι σημαντικό. Λοιπόν, αφήνουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 15-20 λεπτά και συνεχίζουμε σε λιγάκι. Αφού αφήσαμε λοιπόν τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε, κοιτάξτε τώρα πως έγινε, βλέπετε. Κόβουμε κομμάτια των 30-35 γραμμαρίων. Κάνουμε ένα μπαλάκι στα χέρια μας. Το πλατιάζουμε λιγάκι. Και το πρώτο μας μελομακάρονο είναι έτοιμο. Θα αφήσετε απόσταση μεταξύ τους, έτσι, γιατί φουσκώνουνε. Βλέπετε, κάνουμε μπαλάκι, λίγο χαϊδεύουμε και ακουμπάμε σε ένα τρίφτη. Μπορείτε να τα κάνετε με ένα πυρούνι, μπορείτε να τα κάνετε όπως θέλετε. Έχετε ανάψει το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις και θα ψήσετε περίπου για 30 λεπτά. Η πρώτη φουρνιά έχει μπει μέσα ήδη ψήνεται και είναι σχεδόν έτοιμη. Θα σας δείξω πώς θα τα σεροπιάσουμε. Βλέπετε ότι κάθε λαμαρίνα παίρνει 32 κομμάτια. Εντάξει. Τα πρώτα μας είναι έτοιμα. Πάμε να τα βγάλουμε. 30 λεπτά ακριβώς. Εντάξει. Πάμε να βάλουμε αυτά μέσα πρώτα. Να ψήνονται. Πάμε να σεροπιάσουμε. Όπως είναι καυτά, τα ρίχνουμε μέσα. Δεν τα βάζετε όλα μαζί, έτσι σε δύο δόσεις. Βουτάμε με μία. Δεν θα χρειαστείτε πάνω από 20 με 30 δευτερόλεπτα το σιρόπιασμα. Έτσι. Ο χρόνος αυτός φτάνει για να σιροπιαστούν όπως πρέπει και να είναι σωστά. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να τα βγάλουμε. Πάμε τώρα να ρίξουμε και τα επόμενα. Να τα φτιάξετε. Είναι αυτά που έχετε αγαπήσει. Έτσι, τα φτιάχνετε συνέχεια ξανά και ξανά και ξανά και είναι από τα μόνα μελομακάρονα που δεν μένουν στο τέλος, στην αρχή του χρόνου, για να μην ξέρετε τι να τα κάνετε. Τρώγονται όσες δόσεις και να κάνετε. Έτσι, εγώ κάθε χρόνο κάνω 5-6 δόσεις και πάλι εξαφανίζονται. Λοιπόν, βλέπετε, γρήγορα πράγματα, δεν χρειάζεται να σιροπιάσετε πολλές ώρες. Λοιπόν, το σωστό μελομακάρονο είναι αυτό εδώ, κοιτάξτε το, στέγνωσε. Εντάξει, πιστεύω να σας κάλυψα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!